Μπράβο. Κίτρινο. Μπράβο. Κίτρινο. Κίτρινο. Μπλε. Είμαστε γιατί κάνουμε δηλαδή αυτή. Είναι τυχαία. Έχετε ένα-δύο με συμπαίχτη σας. Ο αντίπαλος εδάμε. Έχεις έρχεται στον χώρο να τα παίξεις πάσα για να πάτε μπροστά. Εντάξει. Εδώ. Επειδή να παίξεις πάσα, κάνεις έτσι την κίνηση πατάς στο παιχνιδιό. Εντάξει. Κίτρινο. Πλάγια βήματα γλύωρα. Πασάρις. Ταχύτητα. Λα Γιώργο, έτρε το κανάλι άνε. Κίτρινο. Από πίσω να πιένει. Πάμε. Έξω, πάμε, Λε. γυρών, τάμου, μπράβο, έξω, Ούρας. πίσω, Ναι ρε Γιώργο. κάτω σπόδι, μακρύν πόδι. Θέλω να το κάνετε καλά τη σκάλα. Μακρύν Έλα, πόδι, yes. παίζουμε πίσω και φεύγουμε Πλάγια στο βήματα χώρο. γλύωρα. Πάσαν, Θέλω να αρκεστείτε τα πάνω. Γιατί δάμε, αφού ο αντίπαλος να κάνει τούτο πράγμα. Πάνε, θα σηκιάει πάει μόνος. Δάμε ένα. κάμος παραπάνω, να πάσεις Έλα. στο μακρύν πόδι. Ποιος πας τρέξει πάνω σου, Έλα, φεύγεις δάμε, ταχύτητα. Για να μπορείς να παίξεις βάση. μπράβο, Άρα η ταχύτητα, πατώ και βάλω μου η ταχύτητα. Όχι σιγά σιγά, σου πλάγια ρηχά. μπράβο, Και κουράς. πόδες γωνιά, πόδες γωνιά. Κίτρινο. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Μπλε. Δεν πιένεις πίσω από τον κόνο. Στην ίδια ευθεία σε θέλω. Πάμε. Εντάξει. Μόνο δεξιμπόδι. Μπλε. Μόνο δεξιμπόδι να πάει. Μπράβο. Έτσι όπως τον Γιώργο. Στην ίδια ευθεία. Κίτρινο. Μόνο αριστερό να Εντάξει. Δεν μπορεί που στέγες. έχεις αριστερό. Δεν είσαι πίσω του. Έλα πιο μπροστά. Α. Σε πλάγια βήματα θα πιένεις. Δεν θέλω να κουρασέ. Πάμε. Έλα. Πάμε. Πάμε Γιώργο. Ταχύτητα τζάμε. Κίτρινο. Πάμε Γιώργο. Πολλά καλή πάσα. Πάμε. Μπράβο. Γιώργο. Λε. Πάσα ταχύτητα. Πάμε τα ουλά. Σε κουράς. Μπράβο. Yes. Μπράβο. Πασάρω. Καλώς σας πρόμας. Βοήθειον. Κίτρινον. Πασάρω σας. Τώρα θέλω υποδοχή και να αρέσει τον αντίπαλον η πάσα και που πασάρετε πίσω και πάτε πίσω. Άρα με μια υποδοχή θέλω να περνάτε τον αντίπαλο. Πότε το κάνουμε το στον αγώνα. Γιατί πότε θα χρειαστεί να κάνουμε μια επαφή για να τριπλάρουμε τον αντίπαλο. Όταν τόσο να γυρίσει να τρέξει πάνω σας, αν το πασάρει το σεμέντο να γυρίσει έτσι. Ναι, αλλά που να κάνει το βήμα του, που να κάνετε επαφή να είσαστε ήδη πώς. Άρα κερδίσετε χρόνο. Άρα κάνετε τρίπλα με μια σωστή υποδοχή και κάνετε τρίπλα να μέσα. Δεν χρειάζεται για να την σταματήσετε να κάνετε προσπίση και ύστερα. Εντάξει, άρα τον κάνουμε όταν ο αντίπαλος να κάνει την αντίθετη κίνηση μετά. Να γυρίσετε να κάνετε επαφή, πάτε μόνοι σας. Θέλω καλύτερα τα ναι. Πανηλώνω γλύωρα. Yes. Πάω. Θα βάλω λέει ένταση λίγη ταχύτητα παραπάνω. Εντάξει. Έτοιμοι. Πάμε. Κίτρινο. Λάβω την επαφή μας. Δεν πειράζει. Επαφή. Είναι. Επαφή και τρίπτα ρε τώρα.
Σε πασάρι. Μπράβο. Θέλουμε μια επαφή να το τριπλάρεις. Πάμε. Κίτρινο. Πάει βήματα γλύωρα. Μια επαφή τριπλάρω. Α, και λέω μακριά. Θέλω λίγο πιο κοντά. Πάμε. Κίτρινο. Επαφή τον τριπλάρω. Μπράβο. Μπράβο. Λε. Πάμε. Έλα, επαφή τον τριπλάρω. Μπράβο. Καλό, καλό. Θα το βρούμε. Πάμε. Λε. Έλα να δω το αριστερό μας. Επαφή. Μπράβο. Για με λίγο κοντά το αντιπάλο. Θέλω να λίγο μακριά του. Κίτρινο. Βλέπετε και μου να λέτε ποιος είναι που κάπου. Να μην Πάμε υποθεί. δύο ώρα. Πάμε. Λε. Μπράβο ρε Γιώργο μου, έτογε μου, είπαμε το, μπράβο. Πάμε. Κίτρινο και κόκκινο που. Μπράβο Γιώργο μου, πάμε. Ένα κουσά. Κίτρινο. Έχει κίτρινο. Μπράβο ρε, πάσαμε το μέσα. Με το μέσα. Μπράβο, έμπειραν. Εδώ κάμε πάνω του, σε κουράσει. Πάμε. Κάστο. Μπράβο, έλα, αλλάξουμε. Πολλά καλό, έτσι. Γιώργο, θέλω πιο γλυόρα ο δεύτερος. Πάμε. Πάτε ρε Γιώργη. Μπράβο. Έτσι μα. Πολλά καλό. Γεια. Πάμε. Να πάμε μέσα. Ναι. Άντε Γιώργο, ξεκίνα. Γιώργο, έκαμε την πάσα του. Κάστο, είναι εδώ και σκυρό. Στοπ. Ωραίο γκολ. Μπούμ. Γιώργο, τώρα διά σκυρό. Γιώργη, έλα. Πώς γύρισες εδώ. Πώς γύρισες. Είμαστε. Δεν είναι έτσι. Θα με σέξει το πράγμα. Ας έπαιζα πάσαν τώρα που έβλεπες πολλά. Πού είσαι να δεις. Μπράβο. Έτσι έπρεπε να. Εντάξει. Δέχτε μου τις μπάλες. Τον κόλλε μετά. Ναι, δέχτε μου τις μπάλες. Πολλά σημαντικό της πανάκας πίσω, το μπάκπα. Πάμε. Εκείνα. Απλά σπέρα για να... 2 ώρα. Μπράβο. Πάρτο. Α, καλό. Έτσι μας. Πολλά καλό, περίμενε. Έτοιμος. Πάμε. Πάμε Γιώργο. 2 ώρα. Άντε Γιώργη. Γιώργη, έφτασες ώσπου να πάρεις απόφαση. Είναι άσκηση για γρήγορη απόφαση. Πάμε. Ξεκίνα. Γιώργη εδώ και γύρω. Πάρ' τούτο. Γιώργη εδώ και γύρω. Γιώργο ήσουν μόνος σου, πήγαινε βάρστο. Πάμε. Άντε Γιώργο. Στάστος. Τι. Τέλος.